Έχεις μαυρίλες ή μούχλα στον τοίχο του μπάνιου σου? Πάτα follow και πάμε να σου πω τι θα κάνεις. Δεν έχεις να κάνεις και πολλά. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να πάρεις αυτό το σπρέι και πάμε να ψεκάσουμε. Ψεκάζουμε από 10 εκατοστά απόσταση όλη την επιφάνεια με τα μαύρα στίγματα και το αφήνουμε για 15 με 20 λεπτά. Τα 20 λεπτά πέρασαν. Πριν πάμε όμως να το καθαρίσουμε, θέλω να σου πω ότι το καθαριστικό κατά της μούχλας είναι άοσμο, δεν περιέχει χλώριο και το βασικότερο, δεν λεκιάζει. Το μόνο που θα χρειαστείς είναι ένα ελαφρώς βρεγμένο σφουγγάρι. Με αυτό θα τρίψεις ελαφρώς την περιοχή που ψέκασες. Κοίτα πως καθάρισε. Για να μπορέσεις να το διατηρήσεις έτσι, ξαναψέκασέ το για να κάνει ένα φιλμ προστασίας. Αν θες να το αποκτήσεις, γράψε στα σχόλια μούχλα και εγώ θα στο στείλω.